μου, αν ήταν η φίλη μου, ξαναβάλε μου το μαμά, αν ήταν αυτή η θεότητα που χορεύει τα πάντα, θα το χορέψω τώρα, τρελάθηκα. Έτσι, μπράβο, χωρίς λόγο, τρελαθείτε. Εγώ πάντως, να ξέρετε, το παθαίνω Πέμπτη Παρασκευή, γιατί δεν έχω τελειώσει με τα χιλιόμετρα της εβδομάδας. Πρόκαλο! Τη θεότητα, τη μία, τη μοναδική, την πιο υπέροχη χορεύτρια ever, να χορέψει το μαμά με τον τρόπο της. Εδώ είμαστε, περιμένουμε με αγωνία.